Πολιτιστικός Σύλλογος Μούδρου Παύλος Κουντουριώτης διοργανώνει την 8η γιορτή Ρακιού το Σάββατο 10 Δεκεμβρίου στις 7 το απόγευμα στην αίθουσα εκδηλώσεων του ΕΠΑΛ ΓΕΛ Μούδρου. Η εκδήλωση περιλαμβάνει διαγωνισμό για την ανάδειξη του καλύτερου ρακιού της Λιμνού, παραδοσιακούς μεζέδες, ζωντανή μουσική από το μουσικό σχήμα Τα Καβιράκια, παραδοσιακούς χορούς από τα τμήματα του συλλόγου μας και πολλά άλλα. Θα ήταν ιδιαίτερη τιμή για εμάς η συμμετοχή σας στο διαγωνισμό καθώς και η παρουσία σας. Η συλλογή των δειγμάτων ρακιού που θα βαθμολογηθούν από τους κριτές του διαγωνισμού θα γίνει την Παρασκευή 9 Δεκεμβρίου από τις 7 έως τις 9 το απόγευμα στο χώρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Μούδρου. Τηλέφωνο επικοινωνίας 6942 45 30 35. 8η γιορτή Ρακιού το Σάββατο 10 Δεκεμβρίου στις 7 το απόγευμα στην αίθουσα εκδηλώσεων του ΕΠΑΛ ΓΕΛ Μούδρου από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Μούδρου.